Σοκάρκι. Είναι στο Παράδεισο. Έχει πιάσει κρίση. Έλα ρε, γιατί. Εσύ, Γιάννη. Το ζητάω. Ο Νέλος το ζητάει και δεν ξέρω που θα το δώσει. Εσύ. Στην κόλαση. Μια δήλωση στην κάμερα. Δεν με πιάνει τίποτα. Έλα ρε. Μας ξεποδάριαζε σήμερα. Τι έγινε. Μας ξεποδάριαζε. Ιωάννα. Να μην με προλαβαίνει στον δρόμο. Μια δήλωση στην κάμερα. Έλα, οι νεόπαιδοι της παρέα τι έχουν να πούνε. Σήμερα γίναμε 13. Γιάννη, πώς σου φάνηκε πότε από το δεκάρι. Θα το πάρεις. Εγκρίνω. Του πήγε πιτηρίδα. Έλα. Του έφυγε πιτηρίδα. Εσύ που ήσουν μωρή κουλιάρα. Εγώ ήμουν μπροστά. Βασίλη, εσύ τι έχεις να 2,50 πεις. συν, 2,50 συν. Είχε βάλει το ρίου και οδήγαγε. Χάλια. Γιώργο. Θα ξανάρθω. Νέλος, είναι ο Νέλος. Ναι. Εσύ Κωστά. Γεια σου Θεό, σήμερα θα γίνουμε χάλια, προβλέπετε. Θεό, Μπαϊκά Παρό, σε 12, River Party 2012.